Τι κάνει το εκπαιδευτικό σύστημα με την τεχνητή νοημοσύνη. Και θα δείξω στη συνέχεια, με δεδομένα που συλλέγουμε, τι κάνει. Το πρώτο που έκανε είναι να βάλει ήδη στο μάθημα της πληροφορικής. Και στο μάθημα της πληροφορικής, συγγνώμη. Ναι. Κοιτάξτε εδώ, σου βάζω, σου λέει μία ενότητα τεχνητή νοημοσύνη. Να τα περιεχόμενα και να η ύλη μπλα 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 για τεχνητή νοημοσύνη, έτσι. Όχι τεχνητή νοημοσύνη ως πράξη, όχι σαν και αυτά που συζητάμε εδώ, αλλά ως ύλη. Και κοιτάξτε το ωραίο και οι ερωτήσεις. Όπως το έκανε το 50, ακριβώς το ίδιο, και εκεί που εμείς λέμε να πώς θα ρωτάνε, εδώ τα παιδιά μαθαίνουν να απαντούν. Πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή με την τεχνητή νοημοσύνη, μιλάμε για την τεχνητή νοημοσύνη και τα παιδιά μαθαίνουν να απαντούν πάρα πολύ. Είναι δηλαδή εξαιρετική πρωτοτυπία διεθνώς. Αν το εκπαιδευτικό πλαίσιο είναι αυτό, ό,τι και να κάνουμε σαν μοντέλα διδασκαλίας εξυπόθεση τεχνητή νοημοσύνη θα είναι προς την ίδια κατεύθυνση. Δεν μπορεί να είναι διαφορετικά, γιατί θα είναι εκτός τόπου και χρόνου. Και να του. Λέει, ο ψηφιακός βοηθός που θα φτιάξουμε στην Ελλάδα θα μπορεί να συνομιλεί με τον μαθητή, να λύνει απορίες στη διδακτική ύλη, αυτό που θέλουμε να μην είναι. Μοιραία θα πάμε εκεί, δεν μπορούμε να πάμε κάπου αλλού. Και βέβαια θα γίνει, θα σας δείξω χειρότερα ακόμα τα πράγματα. Αυτό είναι ένα ερωτηματολόγιο που συμπληρώθηκε από 912 παιδιά κάπου το 2020, αν θυμάμαι καλά, ναι. Κοιτάξτε, πώς χρησιμοποιούν τα ψηφιακά μέσα οι συνάδελφοι στα σχολεία. Αν το πλαίσιο είναι αυτό, κατά βάθος το χρησιμοποιούν με πάρα πολύ παραδοσιακό τρόπο. Κοιτάξτε, η πρώτη επιλογή είναι ο εκπαιδευτικός έδειχνε κάτι μέσω του βιντεοπροπολέα και έδειχνε σε ασκήσεις και κάναμε ασκήσεις. Αυτά που είναι με κόκκινο, που να συνεργάζονται, να ανταλλάσσουν, να παρουσιάζουν, είναι πολύ χαμηλή προτεραιότητα. Μοιραία, δεν μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό με την τεχνητή νοημοσύνη. Αν δείτε τι συμπληρώνουν οι συνάδελφοι, ουσιαστικά είναι να κάνουν πολλαπλής επιλογής ερωτήσεις και τέτοιου πράγματα. Και γίνεται και κάτι ακόμα χειρότερο. Αυτό το φοβάμαι πραγματικά. Συγκεντρώνοντας δεδομένα πρόσφατα, βλέπω ότι έχουμε μια τάση για θεαματοποίηση της εκπαίδευσης. Δηλαδή, να βάζουμε το διαδραστικό πίνακα, να βάζουμε το ChatGPT να μας κάνει ένα βίντεο, και εδώ είναι ένα βίντεο από το πώς έφτιαξε εκπαιδευτικός ένα βίντεο γύρω από τον Πάτρακλο που γίνεται για την Ιλιάδα, και το βάζω, βλέπουμε την Ιλιάδα δηλαδή, πώς λέει μια διαφήμιση, έχει ξεφύγει. Με την έννοια ότι αυτό εδώ είναι τα δεδομένα, είναι από αμερικάνικες ταινίες, ας πούμε, τα οποία τα έχουν βάλει τώρα για να βλέπουμε Ιλιάδα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, έτσι. Δεν μιλάμε ότι... Και βλέπω πολλές τάσεις να βάζουμε το Μακρυγιάννη να λέει τα μνημονεύματα και τα παιδιά μου κάτω και να περνάνε καλά και να είναι η απόλαυση, στο τέλος είναι, ας πούμε, χειρότερα από ό,τι ήταν με το προηγούμενο σχέδιο, έτσι.